Ναι, ναι, ευχαριστώ, ευχαριστώ. Είναι μια κακοήθεια. Μα δεν είναι δυνατόν τώρα να βάζουν. Είναι δυνατόν να κάνουν αυτά τα πράγματα. Δεν θέλετε να πάρετε. Όχι. Θα δούμε, θα δούμε. Μπορεί να θέλει. Μωρέ, αργότερα μπορεί να μετανιώσει και να πει θέλει. Άμα βρω. Όχι, έχω ηλεκτρονικό τσιγάρο. Α, ναι, μωρέ, μου το έχει πει. Πού είσαι? Για να Άδα. καθόμαστε μέσα. Μπορεί και εκεί πέρα να κάτσει να το κάνει, να το κουμπάς. Όχι, δεν έχω προ... Τώρα θα σηκωθώ. Γυναικούλα σε μαμά. Κοιμήθηκε αυτό, μωρέ, το κακόμοιρο. Γι' αυτό και Κοιμήθηκε, μωρέ. Καλόμοιρο, ναι, που το λέει. καλό μυρό. Και άλλο έχουμε στο χέρι. Πα. Κοίτα γιαγιά αυτή τη σηκώ. Γιαγιά αυτή είναι τη νύχτα που θα κοιμηθώ. Κοίτα, σηκώσουμε ότι θα πάω από εκεί λίγο να κάτσω με τη μαμά. Μετά θέλω να κοιμηθούμε. Να, ο Γιώργος Αλλά μας συνήθως αυτό. Όπα. Όπα. Να τα. Το έχει. Α, ναι. Ναι, θα το βάλω. Άστε, δεν πειράζει, Έχει ένστικτο. Έχει ένστικτο. Μπράβο. Μπράβο. Κατούρισε Μιχάλη. Όχι, άστε μετά αργότερα.